Πριν από κάθε σημαντικό event, οι stars του Hollywood κάνουν αποτοξίνωση. Η νέα μόδα με τους φυσικούς χυμούς ήρθε και στην Αθήνα και το Joy τους ανακάλυψε. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση, είμαι εγώ και η αδερφή μου, και αποφασίσαμε από την αγάπη που είχαμε για την υγιεινή διατροφή να το κάνουμε και επάγγελμα και να το κάνουμε εύκολο στον κόσμο, να μπορεί να βρει παντού έναν πολύ υγιεινό χυμό. Οι χυμοί μας, αυτό που έχουν το διαφορετικό είναι ότι είναι ομοί, δεν παστεριώνονται και δεν έχουν συντηρητικά εκτός από τα φυσικά συντηρητικά όπως το λεμόνι και το ginger. Δεν έχουν ζάχαρη, εμφιαλώνονται και διατηρούνται φρέσκοι για 3 ημέρες. Η διαδικασία cold press ψυχρής έκπληξης είναι αυτό που λέει, είναι ψυχρή έκπληξη. Δηλαδή, χωρίς να ανεβάζουμε θερμοκρασία και σε 2 στάδια παραγωγής, βγαίνει ο χυμός με μεγάλη πίεση. Στο πρώτο στάδιο περνάμε το λαχανικό ή το φρούτο από ένα κόφτη. Από τον κόφτη βγαίνει ένας πολτός και τον πολτό λοιπόν αυτόν τον πιέζουμε στην πρέσα με πίεση 3 τόνων, χωρίς να ανεβαίνει η θερμοκρασία. Αυτό τι καλό έχει? Ότι λόγω της χαμηλής θερμοκρασίας δεν χάνονται οι βιταμίνες και τα θρεπτικά συστατικά. Ο χυμός που βγαίνει είναι καθαρός, χωρίς τις ίνες. Αυτό είναι σημαντικό γιατί αμέσως απορροφάται οι θρεπτικές ουσίες και οι βιταμίνες από τον οργανισμό χωρίς να κουράζεται και όλο το πεπτικό σύστημα.